Σήμερα, 10 Αυγούστου 2016, ολοκληρώθηκε η έκτη μέρα του εγχειρήματος. Διανύθηκαν 57 χιλιόμετρα. Η εκκίνηση δόθηκε στη λίμνη της Βυζητονίδος στις 6:30 το πρωί και καταλήξαμε εδώ, έξω από τη Χρυσούπολη Καβάλας. Συνολικά και τις 6 μέρες έχουν διανυθεί 365 χιλιόμετρα. Σήμερα διανύσαμε όλο το νότο Ξάνθης. Αύριο θα διανύσουμε τον πολεοδομικό ιστό της Καβάλας, τη Νέα Πέραμο, και θα φτάσουμε λίγο έξω από την Κιάργια. Θέλω να στείλω ένα χαιρετισμό στους συντοπίτες μου στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης που παρακολουθούν με ενδιαφέρον την προσπάθεια και στέλνουν τις ευχές τους. Θα ήθελα να τους πω ότι το εγχείρημα θα υλοποιηθεί.